Ναι κύριε Κακανάκη, ναι κύριε, μα τα είπαμε 4 φορές. 4, 5, 6 φορές, σας τα έχω πει όλα, μισό λεπτό για. Ναι, ο ίδιος ένας είναι ο γενικός. Ένας είναι ο αρχηγός. Ναι, τον έχω στείλει σε ρεπορτάζ. Δεν υπάρχει πρόβλημα. Δεν υπάρχει πρόβλημα. Αυτό το θέμα είναι δικό μου. Γεια σας. Αφεντικό! Ήρθες. Ήρθα. Πού είσαι? Μα είσαι τόσο χαζός. Καίγομαι. Μη με διακόπτεις. Έχω τόση δουλειά αυτό το καιρό. Μα τι μα και μαμάκια. Τι μα και μαμάκια. Σου το είπα 10 φορές. Πήρες τη συνέντευξη που μας καίει αυτό το καιρό. Πήρες τη συνέντευξη από τον υπερτυχερό του Λότο. Τη μια μέρα κέρδισε το Λότο. Την άλλη μέρα τον πήρανε οι απαγωγείς, πώς τους λένε αυτοί οι βιαστές. Την άλλη μέρα απελευθερώθηκε ο άνθρωπος, πήγε στο σπίτι του. Έχουμε πάρει τα ρεπορτάζ που θέλουμε. Το έχουν βγάλει όλοι στον αέρα πρώτοι. Στις τηλεοράσεις, στα βίντεο, στις εφημερίδες, στα ραδιόφωνα, στο Χρυσό Οδηγό. Παντού αυτό γράφουνε. Και είμαστε οι μόνοι που δεν το έχουμε καταχωρημένο. Γιατί? Σε ρωτάω. Μάξης! Μα δεν καταλαβαίνεις τι σου μιλάω. Ξέρεις τι επάγγελμα κάνεις. Ξέρεις. Δεν κάνω επάγγελμα αφεντικό. Κάνω λειτουργήμα. Κακούργημα κάνεις. Δεν γίνονται έτσι τα λειτουργήματα. Η πυροσβεστική, η αστυνομία, όλοι αυτοί τι έτσι σαν νομίζεις. Όταν εγώ θα πω. 44 χρόνια ασχολούμαι με αυτή τη δουλειά. Θα έρθεις εσύ να μου πεις. Πριν 5 λεπτά μου είπες ότι ασχολούμαι. Δεν έχει σημασία. Μετράνε διπλά τα χρόνια για μένα. Πώς είναι δυνατόν? Πώς είναι? Να πάρουμε συνέντευξη από κάποιον ο οποίος αρνείται να τη δώσει. Αρνείται να τη δώσει. Δεν ξέρεις, αγόρι μου. Σταμάτα τώρα, μιλάει ο αφεντικός. Αυτό που θέλουμε είναι να πάρουμε τη συνέντευξη. Πώς θα το κάνουμε αυτό? Είναι ένα δικός μας τρόπος. Εμείς θα τον επιλέξουμε. Ναι, αλλά δεν συνεργάζεται το θύμα, ο άνθρωπος δηλαδή. Ο άνθρωπος θα συνεργαστεί. Αν δεν βρεις το σωστό τρόπο, να τον πλησιάσεις, να του τα πεις και να στα πει. Κατάλαβες, Τσουτσέκι. Επίσης, έχω κανονίσει και μια συνέντευξη με το Flash. Εντάξει, πάρε αυτό για να σε ανοίξουν την πόρτα. Ωραία, γρέντια. Εντάξει, το κανόνισα. Πάμε να φύγουμε. Φόρα μου το παλτό μου. Χάτσε. Έλα μαζί μου εσύ. Σακάκι! Σόκο! Αμά! Σώσε! Aiuto! Sakura! Sakura! Saida! Yoko! Yoko! Choco! Aiuto! Saida! Χαλάει. Και είναι δανεικό, τζάμπα είναι. Χαλάει. Αγιούτο. Ποιος κλείδωσε, ρε γαμώτο. Σακάκι. Αγιούτο. Σακά. Σε φέρθηκαν καλά οι απαγωγείς. Μια χαρά. Του βγάλανε τα νύχια τρίχα. Ήτανε πώς ήταν οι απαγωγείς? Λέγε! Ήταν 6. Άθαρμα! 2 άτομα ήταν, μια κοπέλα. 12 άτομα ήταν. 2 ήταν. Τι πλήρωσες? Το κρατώ εγώ. Το κρατούσα. Τώρα δεν βλέπω. Πού τα έχεις τα λεφτά του Λότο 1? Πού τα έχεις τα λεφτά του Λότο 2? Πού τα έχεις τα λεφτά του Λότο 3? Δεν απαντάς. Τι πλήρωσες? Αχ, Θεούλη μου, αυτό βγάζει φλόγες. Κάτσε κάτω. Τι είπες, Φάκη? Με κόντισε, αφεντικό, με κόντισε. Είπες, Φάκη. Είπες, Φάκη. Εμείς κάνουμε λειτουργήμα για να ενημερώνεται ο κόσμος. Εσύ αντιστέκεσαι, το Μάρι! Μην αντιστέκεσαι. Κάνε ένα βήμα κι εσύ. Πες την αλήθεια. Πες τα όλα.
Δεν θα σε ρωτήσω ξανά. Πού εδώ είναι? Α, sorry. Τι θα τα κάνεις τα λεφτά που κέρδισες? Εδώ είναι! Α, ναι. Τι θα τα κάνεις τα λεφτά? Ό,τι γουστάρα θα τα κάνω. Τι είπες ρε κουνάβι? Η απαγωγή σου τα πήρανε. Η απαγωγή σου τα πήρανε. Ποια τα πήρανε? Όχι, δεν τον, όχι, δεν τον. Μπράβο. Συνέντευξη θέλουμε. Απαγωγή σε είστε. Όχι. Τι Όχι, δημοσιογράφοι είμαστε. Δημοσιογράφοι, κάνουμε λειτουργήμα. Σκίσιμο ποντιού. Τι θα τα κάνεις τα λεφτά, θα τα δώσω, θα τα δώσω. Δώστα. Βρωμοκούναβο. Λομάρι. Έδωσε ή δεν έδωσε συνέντευξη το άτομο? Και με τη θέλησή του το βασικότερο. Με τη θέλησή του πάνω απ' όλα.